Αυτά είναι στα χαμένα. Αυτά είναι στα χαμένα. Στα χαμένα είναι. Δεν ξέρουν πού βρίσκονται. Μέλισσα είναι. Δεν τσιμπάνε. Μα άμα τις ζουλέξω, εγώ θα τσιμπήσω. Μένα με ρίξαν 2-3. Ξέρεις γιατί? Μπλέξανε μέσα μου λίγο. Μπλέξανε στο γάντι, στο φόσα κράνσο, ήρθε εδώ όπως να είναι. Και δεν μπορούσαν να φύγουν. Εγώ στα χέρια έχω μυρωδιές τώρα. Μιλισσικουμικές μυρωδιές. Είσαι φίλε δικός μας. Είσαι δικός μας. Ναι, γιατί. Γιατί δεν έχεις την εμπειρία, δεν λες. Τις μυρωδιές που έχω στα χέρια από όλη μέρα τις δέχονται. Αφού είσαι μέσα στα μιλήσια. Και έχεις πολλά, Πόσες και εκατοσταριά, 200. Σόπα, ρε. Εντάξει τώρα, δουλειά σου φίλε. Δεν ξέρω αφού. Ναι, YouTube έχω βίντεο. Σούλιο σκόνη. Κάπως το λέω, δεν θυμάμαι. Στο Facebook. Θα μπει και βιντεάκι στο δικό σου. Πού είναι και η μάνα να είναι ακόμα εδώ? Λες, Καβατζουμένη εδώ. Κρυμμένη. Μέσα να είμαστε τυχεροί. Δούμε. Έχει διαφορά καλή η μάνα, δεν είναι ότι ναι, η Βασίλισσα να πεις. Κάμια κανένα τσιμπούρι δεν έχουν σχεδόν τριπλάσια. Ναι. Αυτό τι έγινε, λέει, τα τελευταία χρόνια, έτσι? Όχι, έχει δεκαετία 80, 70. Αυτό εννοώ κι εγώ. Κάτι δεκαετίες, δεν είχε παλιά. Μπινιά κι αυτό της φύσης. Αντιμετωπιζόταν καλά μέχρι πριν κάμπουσα χρόνια με ένα φθηνό φάρμακο, χημικό βέβαια. Και... Αλλά του κατήργησαν. Γιατί? Επειδή το χημικό. Φθηνό και καλό. Σόπα, ρε. Ναι, τι, να πάρεις τις μπάγκερ. Α, έτσι πάει. Πώς πάει? Δεν το ξέρω αυτό, φίλε, που λες. Ξέρω εγώ. Ξέρω, είδα για φάρμακα που λες, δεν ξέρω αν είναι της Bayern ή όχι, αλλά δεν ξέρω ότι υπήρχε και πιο ευθύνη λύση. Μετά ξουαλικό οξύ πουλάνε, έκαναν και πατέντες. Ή του κάνεις μόνος σου ή το αγοράζεις. Να μην τσιμπείς καμιά άλλη. Παράξενο. Εγώ έφαγα χθες 4. Τώρα του καπνίσαμε. Αλλά σαν το χαζό ήρθα εδώ. Καλά εσύ. Αυτό εμένα περίμενε. Να με τσίψει. Σε τσίψε? Εμένα περίμενε από προχθές. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς έγινε τώρα αυτό, για πες μου. Πες. Για πες, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, φίλε. Δεν ξέρω. Ναι, πάω εκεί. Είναι 3 μέρες, εδώ μπροστά. Είναι 3 μέρες εδώ μπροστά. Συνήθως φεύγουν. Έχεις εκείνο του πλαίσιο. Μέσα. Ναι, γι' αυτό. Αλλιώς έπρεπε να δούμε μαλακία. Έπρεπε να δούμε. Άμα είναι η Βασίλισσα. Αν η Βασίλισσα εκεί τότε. Πού μπορούμε να το βγάλουμε. Τώρα θες να κάτσουμε να το ψάξουμε. Δεν ξέρω. Δεν τη βρούμε μέσα. Θα κάνουμε τη μητάκηση. Άντε ρε σωτού, άντε. Μακάρι να κάνουμε 1, 2, 3 εδώ πέρα και εντάξει, βλέπεις. Την έφαγα κιόλας εγώ. Τώρα τα σκαλούς μπορώ να ξέρεις. Δεν είναι και καλό το σκάλισμα. Ναι.